Το νόημα της ζωής είναι η καλυτέρευση. Δεν υπάρχει καλυτέρευση και πάμε προς το χειρότερο. Ο θάνατός μας είναι. Τέτοια ηλικία που έχουμε, τι περιμένουμε. Εγώ ρωτάω περισσότερο αν έχουμε ψάξει ποιο είναι το νόημα της ζωής. Εσείς μιλάτε για πολιτικά, για οικονομικά. Τα οικονομικά είναι το νόημα της ζωής. Να έχεις οικονομικά να ζήσεις. Δεν έχεις οικονομικά δεν ζεις. Τελείωσε. Γενικά. Δηλαδή αν δεν υπάρχουν χρήματα δεν έχουμε ζωή. Δεν έχουμε ζωή. Ο Σωκράτης λέει μια ζωή η οποία δεν είναι ψαγμένη δεν έχει νόημα να τη ζεις. Ψαγμένη. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση άλλη να μπορέσεις να ζήσεις. Κάθε μέρα αργοπεθαίνεις. Πας στον γιατρό, δεν μπορεί να το πληρώσεις. Πας στον έναν, δεν μπορεί να το πληρώσεις. Τότε ποιο είναι το νόημα της ζωής? Να περάσουμε καλά, να δουλέψουμε, να φτιάξουμε ό,τι φτιάξουμε, να βοηθήσουμε τα παιδιά μας. Λέει φάγομεν, πίομεν, αύριο γάρα αποθνίσκομεν, λέει ο Παύλος. Όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου θα αποθνίσκομαι κι εμείς. Εσείς ψάξατε να βρείτε ποιο είναι το νόημα? Δεν σου είπα ποιο ήταν το νόημα. Την πορεία μας με αξιοπρέπεια, δημιουργικά και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας. Υπάρχει δρόμος ο οποίος πρέπει να περπατήσουμε, από πού ερχόμαστε, πού πηγαίνουμε? Εντάξει, δεν το έχουμε αναλύσει τόσο. Τι θα κάνουμε? Τώρα είναι αργά να ψάξουμε. Τώρα είναι αργά. Τι να ψάξουμε? Σου είπα. Να πορευτούμε χωρίς να ντρεπόμαστε, με το κεφάλι ψηλά και μια χαρά. Και όταν έρθει το τέλος, τελείωσε. Το νόημα της ζωής είναι η υγεία και να περνάμε όμορφα εμείς και οι δικοί μας άνθρωποι. Ψάξατε λιγάκι πιο βαθιά για να βρείτε ποιο είναι το νόημα της ζωής, από πού ερχόμαστε, πού πηγαίνουμε, ποιος είναι ο δρόμος ο οποίος έχουμε να περπατήσουμε? Αυτό νομίζω αλλάζει συνέχεια ανάλογα με τα βιώματά μας. Πιστεύω όταν κοιτάμε τους συνανθρώπους μας, κοιτάνε και αυτοί εμάς, ότι όλοι θα βαδίσουμε νομίζω στο ίδιο μονοπάτι. Ψάχνουμε κάθε μέρα. Τώρα ανάλογα το τι βιώνεις, πιστεύω παίρνεις και τις αντίστοιχες απαντήσεις. Αξίζει να ζούμε και τι αξίζει τελικά? Φυσικά και αξίζει και κάθε μέρα είναι και διαφορετική μέρα και παίρνεις και διαφορετικά βιώματα. Και το να τα μοιράζεις ό,τι ζεις με τους υπολείπους είναι και αυτό μάθημα και για σένα και για τους υπολείπους. Και έτσι οδεύουμε όλοι προς το καλύτερο. Το χρήμα. Μόνο το χρήμα? Μόνο. Άμα δεν υπάρχουν λεφτά δεν υπάρχει ζωή? Δεν υπάρχει, όχι. Εμείς μιλάμε για κάτι πιο φιλοσοφικό, πιο βαθύ. Ψάξατε να βρείτε? Δεν υπάρχει τίποτα. Ο Σωκράτης λέει ότι μια ζωή που δεν είναι ψαγμένη δεν έχει και νόημα να τη ζει. Καλά τα λέει. Καλά τα λέει. Εσείς ψάξατε? Όχι, δεν έχουμε ψάξει. Έχει η ζωή μου κάποιο νόημα και τι αξίζει τελικά? Αν δεν έχω λεφτά δηλαδή είμαι τελειωμένος? Ναι, βέβαια. Χωρίς λεφτά δεν μπορώ να ζήσω? Όχι. Χωρίς λεφτά, χωρίς δουλειά, άμα δεν δουλέψει, δεν έχεις λεφτά, δεν πάει να πληρώσει και τα υπόλοιπα που είναι όλα πίσω. Παλιά οι άνθρωποι είχαν ένα χωραφάκι, βάζαν 2 ντομάτες, 2 αυτά, είχαν ένα κατσικάκι και ζούσαν. Στο χωριό, αν πάει στην Αθήνα. Θα ξαναπάμε πάλι στο χωριό. Μακάρι. Το θέμα είναι όμως ποιο είναι το νόημα, αυτό έχει σημασία. Ερχόμαστε, ζούμε, γεννιόμαστε και μετά πεθαίνουμε και τελείωσε. Έτσι μας κάνανε, ναι. Έτσι όπως μας κάνανε αυτοί τώρα, έτσι. Τι άλλο. Μάνα πως πονεί που μου κλέβουν τη ζωή. Έρθει όμως μια αυγή να πετάξω σαν πουλί. Απ' την κοινωνία άλλους τους ανεβάζεις στα σύννεφα και άλλους τους γκρεμίζεις στο κάρτα. Φόπλα καβαραίνει την ψυχή μου. Εσείς εκεί έξω! Μ' ακούτε? Μιλήστε μωρέ! Κάνετε πως δεν ακούτε, Έπρεπε να βλέπα το μούτρο σας όταν με βλέπατε ξαφνικά. Φάτι μπαστούνι μπροστά σας. Τη χρυσή βγάζουν μόλις με βλέπουν. Τώρα που είμαι πίσω από τα σίδερα, το παίζουν υπεράνω. Ενώ έρχεστε πάνω κάτω και ψάχνετε να βρείτε ένα νόημα. Τίποτα δεν θα βρείτε. Τις όλες σας μόνο θα λιώσετε.
Καμώνες το τι ζείτε. Πεθαμένα κουφάγια που συνεχίζουν να περιφέρονται μέσα σ' άδεια κουστούμια και πολύχρωμα γυναικεία φρουφρού. Πεισματάριδες μικροαστή. Αυτό το πείσμα της έφαγε η γριά του κεφάλι της. Ωχ, μάνα, πως πόνοι που μου παίρνουν τη ζωή. Θα έρθει όμως μια άλλη να πετάξω σαν πουλί. Ένα ποτικάκι. Στάσου, βρε! Μη φόβασαι. Εγώ είμαι κακός με τους έξω, όχι με τους μέσα. Τι, βγήκες από τη φωλιά σου και βρέθηκες στο κελί και τώρα δεν ξέρεις αν είσαι έξω ή μέσα. Στεναχωριέσαι. Το ίδιο μπερδεμένος είμαι και εγώ. Πού είναι η έξω και πού η μέσα. Και ποιοι είναι οι κακοί, μέσα ή έξω. Στάσου, μωρέ, μη φοβάσαι. Θα κάνουμε ωραία παρεουλεύηση οι δύο. Και οι δυο χαμένοι είμαστε. Στο τέλος, θα ψάξουμε μαζί να βρούμε και τον δρόμο σου για τη φωλιά. Αν σε πάρει χαμπάρι η κοινωνική λειτουργός, θα πήξει τις θηρίδες και θα βάλεις όλη την εντέλα να σε σκοτώσει. Ξέρεις τι στραβόξυλα είναι γεροντοκόρες. Άμα σε πιάσουν, σε συμβουλεύω να συνεργαστείς. Αλλά και εμένα, κάτι ξέρω κι εγώ από φυλακές. Έτσι, μπράβο. Βλέπω ότι αρχίζεις και συμμορφώνεσαι και εσύ προς τις υποδείξεις. Δεν είσαι χαζόβρε και πας να ξεφύγεις. Εσύ θα λες όλους ναι και μετά θα κάνεις του κεφαλιού σου. Θα κάνεις το καθώς πρέπει και μετά θα τους χτυπάς πισόκρατα. Έτσι μόνο καταλαβαίνουν αυτοί. Τι, στο ρεπαπεσιά. Γιατί αυτοί έχουν πέσα. Στο ρίξιμο με είχαν μια ζωή. Το σκάσε ο πατέρας μου με τη γυναίκα του Μανάλη, όταν ήμουν 12 χρονών. Από τότε η μάνα μου κουβάλαγε στο σπίτι τον έναν και τον άλλον, για να μην αισθάνεται μόνη και νιώθει παραπεταμένη. Ρεμάλια ήταν όλοι τους, που την εκμεταλλεύονταν. Γύριζα το βράδυ στο σπίτι και την έβλεπα να πετροπίνει δίπλα στην μπουκάλα με τον Λικέρ. Η Δίπο τον έλεγε, που ανοίγει την όρεξη. Ποτό του σαλονιού, που δίνει νόημα στη ζωή των σημαντικών γυναικών. Όλοι εξαρτημένοι από τις επιθυμίες τους, γατζώνονται από μια δικαιολογία, πας και ισορροπήσουν το μέσα τους. Εκείνο το ζεστό βράδυ, ένα εκδιασμένο κτήνος ροχάρισε σαν το γουρούνι πάνω στο καναπέ. Η τριχωτή κοιλιά του ανεβοκατέβαινε καθώς ξεφυσούσε. Γέμισα μίσος και σιχασιά. Ούτηξα το κουζινομάχαιρο και όρμηξα κατά πάνω του χωρίς να το πολύ σκεφτώ. Του δώσα μια στην κοιλιά του, σαν να ήθελα να του την ξεφουσκώσω από τις μπύρες που είχε πεκρουλιάσει. Τον πήρε εξόφρατσα. Πετάχτηκε αλαφιασμένος, είδε τα αίματα και άρχισε να σκούζει και να τρέχει κι οτί σαν τον λαγό. Δεν ξαναφάνηκε στο σπίτι μας. Μάνα μου φοβήθηκε και για τον λόγο της και φώναξε την αστυνομία. Μπάτσι και μπασκίδες του άκουσαν στο σπίτι. Για αυτοψίες στον τόπο του εγκλήματος και άλλα τέτοια. Πέρασα εισαγγελέα, ανακριτή. Απόπειρα ανθρωποκτονίας είπαν, από ανήλικο. Στο δικαστήριο κάτι για στοιχείο αντικοινωνικό τσαμπούναγα, σηκώθηκε και ένας λιμοκοντόρος με γυαλιά και τσίριζε ότι ήμουν θύμα των κοινωνικών συνθήκων και της διαλύσεως της συγχρόνου οικογενείας ή της οφείλεται στα καπιταλιστικά δομές της κοινωνίας. Τίποτα δεν καταλάβαινα. Εγώ το μόνο που ήθελα ήταν να αφήσουν τη μάνα μου ήσυχη και να ξεφουσκώσω την κοιλιά του κοντρού από τις μπύρες. Τελικά, με έκλεισαν στο αναμορφωτήριο. Κρατούμενες στο κελί 66. Αναθέσω. Κρατούμενος το 1342. Ανθρωποκτονία εκ προθέσεως. Καταδικαστής στην Εσχάτη των ποινών. Του τέστην εις θάνατο. Διατάξτε. Κρατούμενε, θα έπρεπε να ξέρεις ότι ο κανονισμός της φυλακής δεν επιτρέπει
την ενδιέλυση εντός των κελιών ζώων συντροφιάς. Δεν είναι ζώο συντροφιάς. Ένα ποντικάκι είναι που έχασε τον δρόμο του. Αν θα μπορούσατε να βοηθήσετε, η παρεξήγηση θα λυνόταν αμέσως. Η υπηρεσία αδυνατεί να βρει τον δρόμο σε όσους τον έχασαν. Συμμορφώσου και ξεφορτώσου το ζώο αμέσως. Αυτό θα κάνω μόλις τώρα. Μη φόβασαι. Δεν θα σε απαραπίσω. Στόπα. Εμείς θα λέμε σε όλους ναι και μετά θα κάνουμε το κεφαλιού μας. Ακούσω δεν είναι τόσο δαποτικάκι. Ή λέγαμε και μας διέκοψα. Α, ναι, για τον αιμοφωτήριο. Το σκάσα που λες από εκεί. Έκανα το καλό παιδί και με έβαλα στο συνεργείο συντήρησης. Μια μέρα εκεί που άσπιζα πάνω στη σκάλα το μαντρότικο της αυλής, κάνω μια χρά, πηδάω πάνω στη μάτα και πιλαλάω έξω. Που τον είδατε τον Παναγί. Επιτέλους, δεύτερος. Είχε έρθει η στιγμή να βρω το πραγματικό νόημα της ζωής. Το πήρα απόφαση να χωθώ στη ζωή μέχρι τα μπούνια. Μια περίεργη έγνοια με συνόδευε σε κάθε μου βήμα. Γνώρισα μια κοπέλα που είχε φύγει από το σπίτι της με σκοπό να ξεψαχνίσει και αυτή τη ζωή. Περιπλανηθήκαμε σε όλα τα στέκια των ψαγμένων. Καζίνι, λεφτά, μεγάλη ζωή, γνωριμίες με την υψηλή κοινωνία, εμπειρίες, ψευδαισθήσεις, ουσίες, κοσμοπολίτης πραγματικός. Επιτέλους ζωή! Σιγά σιγά όμως η εύνοια με κατέληγε και τα λεφτά τέλειωνε. Η κοπέλα για να βοηθήσει την κατάσταση κάλεσε τη συντροφιά της σε πλούσιους κυρίους. Μόνη της τα αποφάσισε. Εγώ ποτέ δεν θα την εξοδούσα σε κάτι τέτοιο. Ένα βράδυ με είπε ταβατζή. Ρώτηξε την πόρτα πίσω της και έφυγε με ένα δάσκαλο της λόγα για τις Ινδίες. Άφραγος πια. Άρχισαν να κυνηγούν και οι αρχές. 3 μέρες γύριζα στους δρόμους, χωρίς να έχω βάλει βουτιά στο στόμα. Ήταν Κυριακή μεσημέρι. Ξαφνικά βλέπω μια γριά να βγαίνει από το φούρνο με ένα ταψί φρεσκοψημένο αρνάκι με πατάτες. Μοσχοβόλησε η γειτονιά. Βάζω στοίχημα ο διάολος την έβαλε μπροστά μου. Την πήρα από πίσω. Σε ένα φροντισμένο χαμόσπιτο. Σε λίγο τη βλέπω να βγαίνει στον κήπο και να ψάχνει τη γάτα της. Ψιψίνα! Το φαγητό είναι έτοιμο! Πού χάθηκες πάλι, χρυσό μου! Κανένα ποτικό θα κυνηγάει ξανά το βρωμόγατο. Ψιψίνα! Βρήκα την ευκαιρία. Καβάλισα την αυλόπορτα και κλείστησα στην κουζίνα. Δεν είχα προλάβει να αρτηθώ καλά-καλά 2 πατατούλες από το ταψί και πάνω που πήγαινα να δακώσω το ροδοκοκκινισμένο μπουτάκι, να σου ξαφνικά μπροστά μου η γριά να με κοιτάζει αποσβολωμένη. Στην αρχή κυτρίνησε σαν το φλουρί. Μετά έγινε σαν μπατζάρι και άρχισε να σκούσει σε βοήθεια. Της ορκιζόμουν, παρακαλώντας την να σταματήσει. Και εγώ ένα μεζέντικα να πάρω και θα έφευγα. Αυτή όμως νόμιζε ότι πήγαινε να την πνίξω. Και άπλωσε το χέρι της να πιάσει το μαχαίρι από το τραπέζι. Πρόλαβα και το βούτυξα πρώτος, ενώ μου έχωνε τα νύχια της στα μάτια. Στριφογύρισα το χέρι μου με το μαχαίρι στον αέρα για να την αποφύγω. Και χωρίς να πολύ καταλάβω, τη βλέπω να σοριάζεται με το μαχαίρι καρφωμένο στον αρχένα. Σάστησα. Πήδηξα πάλι στον δρόμο. Κάτι παλιόπαιδα με πήραν στο κατόπι και φώναζαν «Κλέφτης, κλέφτης, πιάστε τον!» Τα πράγματα άρχισαν να σκουραίνουν και μπήκα στην πρώτη πόρτα που βρήκα μπροστά μου ανοιχτή. Ήταν ένας στάβλος. Χώθηκα μέσα στα άχυρα. Κόσμος μαζεύτηκε απ' έξω. Μετά από λίγο μπήκαν 2 κοροφυλάκια με κάτι μικράνια και άρχισαν να τρυπούν φοβισμένα τάχυρα. Ενώ πίσω τους 2 άλλοι σημάδευαν με τα τουφέκια τους από το άνοιγμα της πόρτας. Το παιχνίδι είχε χαθεί. Παλιόρια έφταιγε για όλα, με το ψητό και την ψιψίνα της. Βγήκα από την κρυψώνα και παραδόθηκα. Όχι πες, εσύ τι θα έκανες? Ήταν τόσο φοβισμένοι που σίγουρα θα με πυροβολούσαν αν έκανα την οποιαδήποτε κίνηση. Άντε πάλι, εισαγγελέας, ανακριτές. Ανθρωποκτονία εκ προθέσεως αυτή τη φορά. Και μάλιστα ιδιαζόντως ιδεχθής. Στη δίκη παρατηρούσα τους δικαστές που ανοιγόκλειναν συνέχεια το στόμα τους για να χασμουρηθούν.
Ένας κοκαλιάρης με μεγάλα αυτιά, όλο φτερνιζόταν και ρούφαγε τη μύτη του. Ούτε που κατάλαβα πως πέρασε η ώρα. Όταν όλα είχαν τελειώσει, έβαλαν κάτι χαρτιά μπροστά στα μούτρα του σαν να ήθελαν να διώξουν τις μύγες και κάτι ψουτζουτζου από εδώ, ψουτζουτζου από εκεί ο πρόεδρος, στο τέλος τεινάχτηκε όρθιος και είπε: ένοχος όπως κατηγορείται. Το δικαστήριο επιβάλλει την εσχάτη των ποινών. Θάνατος. Κρατούμενες στο κελί 66, αναφέρσου. Κρατούμενος 12-3-42, ανθρωποκτονία εκ προθέσεως. Καταδικαστής στην εσχάτη των ποινών, του τεστ της θάνατο. Διατάξτε. Κρατούμενε 12-3-42, απαγορεύεται του κανονισμού να σχολιάζονται οι δικαστικές αποφάσεις. Δεν σχολίαζα. Απλώς είπα τα πράγματα όπως είναι. Κανένας δεν ξέρει τα πράγματα πώς είναι. Δεν είναι δυνατόν. Πρέπει να υπάρχει μια εξήγηση για όλα αυτά. Κρατούμενε 12-3-42, μην ψάχνεις εξηγήσεις. Η μόνη πραγματικότητα είναι η φυλακή σου. Αποδέξου τη και ζήσε μέχρι να πεθάνεις. Και μετά, τι? Η υπηρεσία έχει αρμοδιότητα μέχρι το θάνατό σου. Από εκεί και πέρα είναι θέμα δικό σου. Σας την έφερα, λεπτέρες. Έχω κι εγώ κάτι αποκλειστικά δικό μου που κανείς δεν μπορεί να μου κάνει κουμάντο. Μέχρι το θάνατο θα με πάτε εσείς. Το μετά είναι δική μου δουλειά. Εγώ θα αποφασίσω που θα περάσω την αιωνιότητα. Αν υπάρχει. Μπορεί και να μην υπάρχει. Ανόητο όμως μου φαίνεται να το διακινδυνεύσει κανείς. Εγώ πάντοτε ήμουν άνθρωπος πρακτικός. Όλα και όλα. Ένα και ένα κάνουν δυο. Έτσι πρόκοψα στη ζωή μου. Αν όλα τελειώνουν εδώ, ούτε κερδίζω, ούτε χάνω τίποτα. Όμως συνεχίζεται η ζωή και μετά, και μάλιστα αιώνια, τότε είναι κουτό κάποιος να το διακινδυνεύσει. Πρέπει επιτέλους να πάρω μια απόφαση. Κοντικά, πού τρέχεις πάλι, βρε? Θέλεις να γυρίσεις τη φωλιά σου? Ορίστε. Βρες μόνος στον δρόμο σου αν μπορείς. Είδες που είχες στα λόγια μου. Είμαστε και οι δυο πιασμένοι στη φάκα. Με το που γεννηθήκαμε. Ήμασταν ήδη πιασμένοι στη φάκα. Τώρα να δούμε πόντικα πως τις καπουλάρουν από την ποντικοπαγίδα. Κρατούμενες στο κελί 66, αναφέρσου. Κρατούμενος 12-3-42, ανθρωποκτονία εκ προθέσεως. Καταδικαστής στην εσχάτη των ποινών, του τεστ της θάνατο. Διατάξτε. Σύμφωνα με το άρθρο 516, παράγραφος 15, περίπτωση 2, εδάφιο σύρματα του κανονισμού, αύριον και ώρα 12 παρά 1 ακριβώς, θα λάβει χώρα η εκτέλεση της καταγνωστήσης ποινής. Η συμπεριφορά σου κατά την εκτέλεση επιβάλλεται να είναι κόσμια, να αποφύγεις τις συνήθεις συναισθηματικές εξάρσεις, οι οποίες εκτός του ότι είναι άνευ νοήματος, θα έφερναν σε δύσκολη θέση και τους θεατές που θα παρακολουθήσουν το συμβάν. Γεγονός που θα δυσαρεστούσε τα μάλα την υπηρεσία. Τα νομιζόμενα θα λάβουν χώρα με υποδειγματική τάξη. Η τελευταία σου επιθυμία είναι σεβαστή, αλλά θα μείνει ανικανοποιητή. Τέλος επικοινωνίας. Τέρμα τα δίφραγα πόντικα. Τα ψέματα τέλειωσαν. Αύριο σ' αφήνω γεια. Σε θάνατο. Για 2 πατατούλες από ψητό. Και μια χαψιά κρέας. Αυτό είναι άδικο. Άλλοι είναι χειρότεροι από μένα και τους βγάζετε το καπέλο όταν τους συναντάτε.
Ο ένας επιθυμεί τη γυναίκα του διπλανού. Ο άλλος του έχει το αφεντικό και όλοι μαζί την εφορία. Οι πολιτικοί κοροϊδεύουν τον Κοσμάκη. Και ο Κοσμάκης απαιτεί μερτικό από τα δανεικά και αγύριστα. Του αψουρίζοντας μπροστά στις κάμερες ότι ήταν αψανό το ξεροκόμματο που του πέταξαν. Ψέματα τσαμπουνιά του ένας στον άλλον. Και τον παίζουν αξιοσέβα στα στελέχη της κοινωνίας. Ματαιόδοξοι υποκριτές. Ολεμένοι πίσω από μια δημιουργική ασάφεια που σας πηγαίνει στον κρεμό. Και το χειρότερο είναι πως ενώ καταλαβαίνετε για που τραβάτε, καμώνεστε τους ανήξερους. Μέσα στις μοναχικές κάμαρες οι γυναίκες σας δακρύζουν πάνω από το όνειρο που χάθηκε. Τα παιδιά σας φαρμακώνονται και τριγυρνούν στις πόλεις σας με άδειο βλέμμα ίδια φαντάσματα. Εσείς όμως ξεκοκαλίσατε συνειδητά το μέλλον τους για να ζήσετε την ψευδαίσθηση μιας φαντασμένης ζωής με ακριβά αμάξια και ηλιοθεραπεία στις ιδηλιακές παραλίες της αφίσας του τουριστικού γραφείου που αφήσατε να σας ξεσηκώσουν τα μυαλά. Πότε κάνετε και καμιά φιλανθρωπία. Από τα αποφόρια που έχετε για πέταμα, πας και ξεγελάσετε τη συνείδησή σας. Ματαιόδοξοι υποκριτές. Ψάχνετε να βρείτε ένα νόημα στη μίζερη ζωή σας. Γλιστράτε όμως μέρα τη μέρα όλο και πιο βαθιά την αβεβαιότητα και τα διέξοδα. Νομίζετε ότι μια τέτοια ζωή σας κάνει καλύτερους από μένα το φωλιά. Το ίδιο αποτυχημένοι είσαστε. Κι ας μη σκοτώσατε ποτέ κανέναν. Κι ας μην μπήκατε στη φυλακή. Ούτε εγώ βρήκα το νόημα, ούτε κι εσείς. Με σπρώχνετε τώρα στην ηλεκτρική καρέκλα για να ξορκίσετε τους εφιάλτες της αποτυχίας σας. Στο ίδιο καζάνι σιγοβράζουμε κι εγώ και εσείς. Στο τέλος, όλοι θα πάρουν το μισθό που τους αξίζει. Κρατούμενες στο κελί 66, αναφέσου. Κρατούμενος 12-3-42, ανθρωποκτονία επί προθέσεως. Καταδικαστής στην εσχάτη των ποινών, του τεστ στην θάνατο. Διατάξτε. 12-3-42, η εκτέλεση ματαιώνεται οριστικά. Σου δόθηκε χάρη. Μα, πώς είναι δυνατόν. Τι θα γίνει με την ποινή μου. Η ποινή σου εκτίθηκε. Κάποιος πήρε τη θέση σου. Αυτός αντί για σένα. Περίεργο. Υπήρξε αλήθεια κάποιος που προσφέρθηκε να πεθάνει για μένα. Ποιος θα μπορούσε να μ' αγαπήσει τόσο. Και γιατί να το κάνει. Εγωιστής και άδικος ήμουν πάντα. Αντίθασος και ανυπότακτος. Πόνο και δυστυχία έσπαιρνα γύρω μου. Δεν χρωστούσα καλό σε κανέναν, παρά μόνο στην πάρτη μου. Κρατούμενε είναι όντως ανεξήγητο και πέραν πάσης λογικής. Από τη στιγμή όμως που η ποινή του θανάτου πληρώθηκε με θάνατο, η υπηρεσία είναι υποχρεωμένη να σε αφήσει ελεύθερο. Η δικαιοσύνη ικανοποιείται. Τι πρέπει να κάνει για να σωθώ. Να δεχτείς τη χάρη και είσαι ελεύθερος. Άκουσες τα νέα ποντίκη. Κάποιος πέθανε αντί για μένα. Είμαστε ελεύθεροι. Που κρύφτηκες ποντικά. Έβγα έξω. Πρέπει να το γιορτάσουμε. Είμαστε ελεύθεροι, το καταλαβαίνεις. Ελεύθεροι! Όχι. Όχι τώρα, ποντικά. Όχι τώρα. Σημερώνει καινούρια μέρα. Μια νέα ζωή. Πρέπει να δεις τον ήλιο της να ανατέλεις. Όχι τώρα. Τραγικό να φεύγεις με την καταδίκη στην πλάτη, ενώ η ποινή σου έχει ήδη πληρωθεί. Από μια αμέλεια. Από ένα πείσμα. Δες, η πόρτα της φυλακής είναι τώρα ανοιχτή. Μα εσύ δεν πρόλαβες. Πότε